ιδιαίτερα σημαντική και συγκινητική ημέρα. Όχι μόνο γιατί είναι Μεγάλη Τετάρτη, οδεύουμε προς το Θείο Πάθος. Το Θείο Πάθος οδηγεί πάντα στην Ανάσταση, τη γιορτή της ζωής. Μετά από 2 χρόνια, και μάλλον αν πάμε και πιο πίσω, είναι από το 2019 το Πάσχα, η τελευταία μεγάλη εκδήλωση, και το καλοκαίρι του 2019, όπου έτρεξε η Φιλαρμονική. Μετά περάσαμε νεκικαιώνα, όπως είπε και ο πρόεδρος ακριβώς, απαγορεύσεων, περιορισμών. Σε κάποια στιγμή, μάλιστα, το προεδρικό διάταγμα απαγόρευε την εκτέλεση των φωνευτών και μπροστών οργάνων. Είναι συγκινητική ημέρα σήμερα και γι' αυτόν τον λόγο είμαστε και σε λίγο ιδιαίτερα φορτισμένοι, γιατί μετά από 2 ακριβώς χρόνια ξανά είμαστε Μεγάλη Εβδομάδα μαζί. Πάντα σε όλες τις φιλαρμονικές εκπομπές του και τις χοροδίες, η Μεγάλη Εβδομάδα είναι ακριβώς αυτή η γιορτή της ζωής, η συνέβρεση, να έρθουμε πάλι κοντά όλοι. Τα καταφέραμε, ήρθαμε, γι' αυτό λοιπόν εύχομαι υγεία σε όλους, να ξαναβρούμε πάλι την καθημερινότητά μας, τη ζωή μας σιγά σιγά όπως αυτό συμβαίνει. Πρόεδρε, Αντιδήμαρχε, ευχαριστούμε για την παρουσία. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση και θα είμαστε δίπλα ξανά πάλι να αναβιώσουμε τον πολιτισμό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι τη Μεγάλη Εβδομάδα στα Επτάνησα, εκτός από την Εκκλησία όπως όλη την Ελλάδα, θα πάει σε μια γειτονιά και θα ακούσει Αντινόνη, θα ακούσει Σοπένη, θα ακούσει τους τοπικούς συνθέτες, τον Ευαγγελάτη, τον Σκαρλάτη. Είναι πάρα πολύ λοιπόν σημαντικό ότι καταφέραμε μετά από όλες αυτές τις δυσκολίες. Είμαστε εδώ πάλι μαζί. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας.